Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τους ξηρούς καρπούς και συγκεκριμένα για κάτι που μπορούμε να τους κάνουμε. Δεν θα μιλήσουμε για τα ωφέλη των ξηρών καρπών σήμερα. Οπότε θα μιλήσουμε... θα μιλήσουμε ότι χρειάζεται να τους μουσκεύουμε. Και γιατί χρειάζεται να τους μουσκεύουμε? Γιατί έτσι έρχονται στη φυσική τους μορφή, γίνονται φρέσκοι, γίνονται ζωντανοί, γιατί η ζωντανή διατροφή είναι πραγματικά θρεπτική διατροφή. Λες και τους έχουμε φρέσκους εκείνη την ώρα και τους καταναλώνουμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί από αυτό βγαίνει και το άρωμα του κάθε καρπού διαφορετικά, όπως είναι φρέσκο από το δέντρο. Πάντως χάρη τα αμύγδαλα για να μαλακώσουν, εγώ τα αφήνω 12 ώρες. Μπορεί και λίγο περισσότερο. Και 24. Όχι, δεν αρχίζουν να φυτρώνουν στις 24 ώρες, εντάξει, είναι ακόμη normal. Όμως τα φουντούκια τα αφήνω 6 ώρες, ήδη μαλακώνουν πολύ τα εύκολα τα φουντούκια. Μπορούμε να κάνουμε το ίδιο με τις σταφίδες, με τα δαμάσκηνα, με τα βερίκοκα, τα αποξηραμένα, με όλα. Όλα αλλάζουν μορφή, φουσκώνουν και θα τα δείτε τελείως διαφορετικά από ό,τι τα γνωρίζετε αποξηραμένα. Αλλά έτσι γίνονται superfoods, υπερτροφές. Και μας αρέσουν πάρα πολύ έτσι που γίνονται, γιατί παίρνουμε όλα τα θρεπτικά συστατικά τους και εμείς δυναμώνουμε πάρα πολύ ωραία. Παίρνουμε πολύ ωραία συστατικά, ενισχυμένα συστατικά. Οπότε, σε ό,τι καρπό προτιμάμε, σε ό,τι καρπό προτιμάτε, καλό είναι να το μουλιάζετε ώρες πριν και μετά να το καταναλώνετε. Μπορείτε ακόλουθα να κάνετε το ίδιο και στα κέικ σας, να βάλετε στις μιλόπιτές σας, ό,τι θέλετε, όπου χρησιμοποιείτε. Έτσι το κάνετε, τους καρπούς τους κάνετε μια σούπερ τροφή και παίρνετε όλα τα θρεπτικά του στοιχεία πολλαπλασιασμένα. Είναι δική σας η επιλογή. Και κάτι ακόμη, όταν οι ξηροί καρποί τους μουλιάζουμε, αλκαλοποιούνται. Με αποτέλεσμα, η αλκαλική διατροφή, έχουμε μιλήσει τι είναι. Είναι η διατροφή που με το pH του σώματός μας, έχουμε μιλήσει σε ένα προηγούμενο βιντεάκι και μας βοηθάει πάρα πολύ, γιατί το σώμα μας είναι αλκαλικό, έχει αλκαλικό pH. Και όλες οι καινούργιες υπεξεργασμένες τροφές τα τελευταία χρόνια είναι όξινες. Οπότε είναι καλοί καρποί και τους κάνουμε ακόμη καλύτερους, τους κάνουμε σούπερ καρπούς με το μουλιασμά. Αγαπάμε το σώμα μας, αγαπάμε τον εαυτό μας και ό,τι γνωρίζουμε και μπορεί να μας βοηθήσει να το κάνουμε ακόμη, να το δώσουμε ακόμη καλύτερο καλό, μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Εφόσον φυσικά κρίνουμε ότι μας ταιριάζει και μας βολεύει και εμάς. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Γεια σας!